Κύριε Σιδέρη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σε εσάς και τους ακροατές σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση να τα πούμε, αν και είναι αρκετά νωρίς η Κυριακή, και φαντάζομαι ότι όλοι εσείς οι άνθρωποι που είστε στο σύστημα υγείας έχετε πολύ βαρύ πρόγραμμα. Κύριε Σιδέρη, ποια είναι η κατάσταση σήμερα στα ελληνικά νοσοκομεία? Αντέχει το σύστημα? Μπορεί να αντέξει ενδεχομένως επιδείνωση της κατάστασης? Εμείς αυτό που από την πρώτη στιγμή τονίζουμε και κρούμε τον κόδωνα του κινδύνου είναι ότι μπροστά σε μια ενδεχόμενη έξαρση δεν έχουν πάρθει ακόμα όλα τα αναγκαία μέτρα που χρειάζονται για να μπορούμε να είμαστε οχυρωμένοι, σε αντίθεση με αυτό που ήδη βιώνουμε. Το λέμε αυτό γιατί, ξέρετε, είναι πάρα πολύ καλή, ίσως και βολική θα λέγαμε πολλές φορές, η ατομική ευθύνη και η ευθύνη που έχει πάρει ήδη ο κόσμος, αλλά θέλουμε να δούμε το ίδιο και από την κυβέρνηση και μέχρι στιγμής δεν το βλέπουμε. Γι' αυτό το λόγο πήραμε μια πρωτοβουλία. 7 Απριλίου, όπως γνωρίζετε, είναι η Παγκόσμια ημέρα υγείας. Αυτή τη μέρα διαλέξαμε σαν ομοσπονδία. Ακριβώς. Αυτή τη μέρα διαλέξαμε σαν ομοσπονδία να την ονομάσουμε Πανελλαδική ημέρα δράσης για βασικά προβλήματα που υπάρχουν και θέλουμε να πάρθουν άμεσα έκτακτα μέτρα τώρα, ξεχωρίζοντας 3 βασικά ζητήματα. Το πρώτο ζήτημα για μας είναι το θέμα των προσλήψεων μόνιμου προσωπικού. Γιατί αυτό το προσωπικό φαίνεται σήμερα περισσότερο από ποτέ ότι είναι αναγκαίο και την ίδια ώρα αυτό παρά τις εξαγγελίες. Από την πρώτη στιγμή, κύριε Σιδέρη, από την πρώτη στιγμή νομίζω πως όλοι παραδέχτηκαν πως αυτές οι ελλείψεις στα νοσοκομεία φανήκαν τώρα με αυτή την κρίση. Δεν γίνονται όμως προσλήψεις. Αλλά θέλουμε να απαιτήσουμε μέτρα, γιατί ξέρετε, όλοι διαπιστώνουμε τις ελλείψεις, αλλά η κυβέρνηση διαστόματος του Υφυπουργού Υγείας πριν κάποιες μέρες αποκάλεσε ιδεολειπτικούς όποιος λέει για προσλήψεις μόνιμου προσωπικού. Το δεύτερο αίτημα που έχουμε στην προμετωπίδα της κινητοποίησης μας είναι τα μέσα ατομικής προστασίας, τα οποία δίνονται με το σταγονόμετρο και η κυβέρνηση δυστυχώς βαφτίζει fake news τις επώνυμες καταγγελίες συναδέλφων για ελαττωματικές μάσκες, για έλλειψη βασικών μέτρων ατομικής προστασίας. Και το τρίτο και για μας ένα από τα κυρίαρχα είναι το θέμα της επίταξης του ιδιωτικού τομέα χωρίς ναι μεν αλλά, χωρίς αποσιοποιητικά, την ώρα που αυτό είναι περισσότερο αναγκαίο από ποτέ και αντί να επιτάξουν δομές, κλίνες, μεθ, κρεβάτια, αναγκαίο ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό, του δίνουν πολλές φορές και δωράκια. Έχουμε φτάσει στο σημείο να είναι απαραίτητο αυτό, κύριε Σιδέρη? Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, στην έξαρση? Έχουμε φτάσει στο σημείο που είναι απαραίτητο. Είναι απαραίτητο γιατί δεν μπορεί να συνεχιστεί μια τακτική την οποία την καταλαβαίνει κατά τη γνώμη μας ο κόσμος και την βιώνουμε και εμείς, που είναι η τακτική του βλέποντας και κάνοντας. Μάλιστα. Ακούτε? Ναι, βεβαίως. Τώρα, σε ό,τι αφορά στο προσωπικό που λέτε, έχετε αριθμό, έχετε υπολογίσει, ο ΕΝΓΕ έχει υπολογίσει ποιον αριθμό, πόσοι ακριβώς γιατροί και νοσηλευτές χρειάζονται στα νοσοκομεία, ώστε να... Θα σας πούμε μόνο ένα χαρακτηριστικό νούμερο. 6.000 ήταν οι κενές οργανικές θέσεις γιατρών, μόνο γιατρών, προσέξτε, δεν αναφέρομαι στο υπόλοιπο προσωπικό, στην εποχή πριν τον κορονοϊό. Γιατί ξέρετε, υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ζούμε αυτή την εποχή που ζούμε, αλλά ταυτόχρονα οι παθήσεις, οι αρρώστιες, οι υπόλοιπες δεν περιμένουν. Υπάρχουν άνθρωποι καρκινοπαθείς. Αυτό πολύ σωστά το επισημαίνετε. Δεν αντιμετωπίζει μόνο τον κορονοϊό το σύστημα. Σωστό. Ακριβώς. Και βλέπουμε τις τελευταίες μέρες, και ελπίζουμε να διαψευστούμε, αλλά δεν προκύπτει από πουθενά ότι δεν θα διαψευστούμε. Βλέπουμε παραμελημένα περιστατικά και έρχονται στο νοσοκομείο. Άνθρωποι που μείνανε στο σπίτι τους, προσπάθησαν, αλλά ξέρετε, δεν μπορούσαν να κάθονται σπίτι τους, άλλο να υποφέρουν σε ασθένειες και με νοσήματα τα οποία είναι πλέον δυνητικά θανατηφόρα. Και λέω, δεν αναφέρομαι στα νοσήματα που σχετίζονται με τον COVID. Αν δεν κάνω λάθος, είστε και σε νοσοκομείο αναφοράς, έτσι δεν είναι? Εσείς. Μάλιστα. Στην Ελλαδικό, στο οποίο δίνουν μια πάρα πολύ αξιοπρεπή και γενναία μάχη οι συνάδελφοι, οι εντατικολόγοι, οι συνάδελφοι παθολόγοι, οι λοιμοξιολόγοι, οι συνάδελφοι των αντίστοιχων νοσοκομείων. Αλλά λέμε ξανά ότι χρειάζονται αυτά τα τρία μέτρα που σας είπα στην αρχή να πάρθουν υπόψη. Τα απαιτούμε, τα θέλουμε τώρα, γιατί δεν θέλουμε να βρεθούμε μπροστά σε αυτό το μεγάλο κίνδυνο που λέγεται απώλεια ανθρώπινων ζωών, οι οποίες θα μπορούσαν να είχαν σωθεί.